Για κάνε πάλι άλλη μία. Έφυγα! Πω. Μαλάκα, γαμήθηκα! Δεν τρέχεις με δύναμη το μαλάκα. Πω φίλε, χτύπησε το κεφάλι μου. Καμάει από κάτω έτσι. Έλα, περιμένω το σπέρα. Πέτα τα μία να πάρω μόνο. Έλα. Γεια σου. Ξεκίνησε το βίντεο, παίζε. Έλα, καλά είσαι εκεί. Έρχομαι! Έλα! Μαλάκα! Άντε ρε μαλάκα και χαλά το βίντεο. Μαλάκα, έτσι. Τελείωνε. Άντε ρε μαλάκα. Έλα, από εκεί που είσαι. Στεφ, έχω χαλάσει το βίντεο μαλάκα την τρίτη. Μην κοιτάς μπρο, μην κοιτάς. Δεν σε νιώθω. Ναι! Σταμάτω. Τρελή αίσθηση. Ρε, δεν νιώθετε τίποτα. Δεν νιώθετε τίποτα.